Την ίδια στιγμή έχω δημιουργήσει τη δική μου εταιρεία, την ΟΓΕ, τα τελευταία 7 χρόνια, όπου εκπαιδεύω ανθρώπους και εκπαιδεύομαι και εγώ εννοείται από αυτούς καθημερινά, επάνω ακριβώς σε αυτά τα θέματα. Διαχείριση αλλαγών, διαχείριση άγχους, επικοινωνία, ομάδα, ηγεσία. Φυσικά δεν τα κάνω μόνη μου όλα αυτά. Έχω και εγώ την ομάδα μου. Πάντα με σεβασμό πρώτα ο καθένας στον εαυτό του και μετά με σεβασμό στην υπόλοιπη ομάδα. Δεν ξέρω αν με χρονομέτρησε κανένας, εγώ το έκανα στο σπίτι, σε 1 λεπτό ακριβώς σας τα είπα αυτά. Οπότε πάμε να πούμε μαζί στο ασανσέρ. Υπάρχει κάποιος που ξέρει ήδη τι εννοούμε όταν λέμε elevator pitch. Πρόσφατα έφτιαξα ένα βιντεάκι, μ' αρέσει έτσι λίγο να εκτίθεμαι λίγο παραπάνω εξωστρέφεια το τελευταίο διάστημα. Και αστειευόμενη, λέω η γιαγιά μου έτσι το έλεγε στο χωριό. Δεν ξέρω αν και εσάς εδώ στην Καστοριά η γιαγιά σας έτσι το έλεγε. Ξέρουμε λοιπόν τι είναι το elevator pitch. Έχει κάποιος μια ιδέα? Τι είναι αυτό? Elevator είναι το ασανσέρ. Και elevator pitch ονομάζεται γιατί ένα λεπτό είναι περίπου ο μέσος χρόνος όπου μπορούμε να βρισκόμαστε μέσα σε ένα ασανσέρ. Άρα, αν μπορούμε λοιπόν στη διαδικασία να φανταστούμε ότι μπαίνουμε σε ένα ασανσέρ και συναντάμε εκεί πέρα τον άνθρωπο τον οποίο θαυμάζουμε, θέλαμε από καιρό να γνωρίσουμε ή τον παρακολουθούμε ή δεν τον ξέρουμε, αλλά κάποιος άλλος μας λέει ότι εσύ αυτός είναι ο HR της εταιρείας. Φτιάχνει το άγχος, πανικός. Έχουμε μόλις 1 λεπτό, βαριά κιόλας, καμιά φορά έχουμε λίγα δευτερόλεπτα, για να παρουσιάσουμε τον εαυτό μας. Πώς το ακούτε? Το έχει δοκιμάσει ποτέ κανένας μέσα σε 1 λεπτό να παρουσιάσει τον εαυτό του? Ναι! Σε συνεντεύξεις πολλές φορές για δουλειά. Σε 1 λεπτό. Ίσως και γρηγορότερα. Στο κομμάτι του μίλησα μου για σένα. Ναι, σε αυτό το πλαίσιο. Ωραία. Είσαι άνετα με αυτό? Έχω καταλήξει να είμαι. Μπράβο. Στην αρχή όμως σίγουρα όχι. Το κρατάμε, ευχαριστώ. Η κυρία πίσω μας είπε, δεν σας άκουσα, συγγνώμη. Πείτε μου και τα ονόματά σας αν θέλετε. Εγώ σας είπα. Το αντίθετο είπαμε, όχι το αντίθετο. Το αντίθετο, έτσι. Εσείς είπατε? Ναι, υπάρχουν. Ναι, το έχετε κάνει. Είστε η κυρία? Πώς σας πάνε και εσάς, πώς ήσασταν μαζί σε αυτό? Πλέον το έμαθα, γιατί στη δουλειά μου πρέπει εγώ σε 1 λεπτό να δείχνω ποια είμαι και τι θέλω. Τι δουλειά κάνετε? Τραπεζικός. Μάλιστα. Διευθύντρια σε κατάστημα. Αυτό βοηθάει καλύτερα. Και μπαίνετε στη διαδικασία να συστηθείτε κάθε φορά. Όπως ζω σε ευημερίδες, σε συνεντεύξεις, σε νέες θέσεις. Ελάτε να τα πούμε παρέα. Έχετε πάρα πολλή εμπειρία σε αυτό. Το φαντάζομαι. 30 χρόνια εμπειρία. 30 χρόνια. Τέλεια. Λοιπόν, ένα κομμάτι είναι η αυτοπαρουσίαση. Σε αυτή την παρουσίαση, για κάποιο λόγο μου βγαίνει να σας τα πω στα αγγλικά, ρε παιδιά, δεν ξέρω, συγχωρέστε με. Τα αγαπώ τα ελληνικά, αλλά κάποιες φορές τα αγγλικά πραγματικά δίνουν μια πολύ καλύτερη έννοια σε αυτό που θέλουμε να πούμε. Η αυτοπαρουσίαση λοιπόν από τη μία πλευρά και από την άλλη πλευρά the context, το πλαίσιο. Που για μένα, ακριβώς όπως είπε και ο φίλος μου εδώ, ο Κωνσταντίνος, αυτό είναι το πιο σημαντικό. Όταν είχα τελειώσει και εγώ το πρώτο μου το μεταπτυχιακό, πέρσι, τέλος πάντων ξαναλέω, όχι δεν ήταν πέρσι, το πρώτο μεταπτυχιακό ήταν στο management. Το πτυχίο μου που έκανα ήταν στις επικοινωνίες και το πρώτο μου μεταπτυχιακό ήταν στο management. Όταν τελείωσα λοιπόν και ήρθα από το εξωτερικό πίσω στη Θεσσαλονίκη, είχα τρομερή διάθεση. Έτσι νόμιζα ότι όλο τον κόσμο εγώ θα τον αλλάξω, όρεξη να δουλέψω. Δεν ήξερα όμως και τι ακριβώς ήθελα να κάνω. Έτσι, ξεκίνησα να δοκιμάζω. Δοκίμασα πολλά και τελείως διαφορετικά θα έλεγα. Δηλαδή και τούρτες έχω φτιάξει στη ζωή μου, αυτές οι τρισδιάστατες οι ωραίες με τη ζαχαρόπαστα. Έχω δουλέψει στο κομμάτι της οργάνωσης, έχω δουλέψει στη λιανική. Έχω παντρευτεί, έχω κάνει 2 παιδιά, έχω χωρίσει, έχω παρακολουθήσει άπειρα σεμινάρια, έχω διαβάσει πάρα πολλά βιβλία. Είμαι γενικά πολύ τρελή σεμιναριάκιας. Μόνο ηχθειοκαλλιέργειες δεν έχω παρακολουθήσει. Αν κάποιος έχει έτσι κάποια σχετική πληροφορία, στείλτε το σε μένα. Ραδιόφωνο κάνατε? Ραδιόφωνο δεν έκανα. Όχι. Καλό είναι να κάνετε. Να κάνω. Έχετε κάποια πρόταση? Καστοριά, ξέρω εγώ, δεν ξέρω, τους days. Θα μπορούμε να το συζητήσουμε εδώ, θα είμαι εγώ μέχρι το βράδυ. Λοιπόν... Δεν ξέρω, είμαι ανοιχτή πάντως. Λοιπόν, σε όλη αυτή τη διαδρομή
Πολλές φορές μπήκα στη διαδικασία να συστηθώ σε κάποιο πλαίσιο και πάρα πολλές φορές πήρα την απάντηση ναι, δηλαδή τι κάνεις. Μάλιστα. Εγώ ασχολούμαι, έχω εκεί 15 λέξεις, τη μία μέχρι και δύσκολες λέξεις, όχι τώρα τίποτα. Ναι, δηλαδή τι κάνεις. Οκ, εντάξει. Κάθε φορά λοιπόν αυτό με πείσμονε ακόμη περισσότερο. Πρέπει να το κάνω ακόμη πιο σαφές, πρέπει να το κάνω ακόμη πιο ξεκάθαρο. Πρέπει ο άλλος να καταλαβαίνει μέσα σε τέλος πάντων 3 λέξεις. Και πάντα ζήλευα φίλους έτσι και άλλους που μπορούσαν να αυτοπεριγραφούν με μία λέξη. Είμαι δασκάλα, παιδί μου. Είμαι γραφίστρια. Λες, είμαι γραφίστρια, όλοι καταλαβαίνουν τι δουλειά κάνεις. Έχουμε απορία, είμαι γραφίστρια. Εγώ λοιπόν έλεγα αυτό, σύμβουλος, αυτό, το ένα, το άλλο. Στην πορεία μου μέχρι σήμερα, έχοντας δοκιμάσει διάφορα και έχοντας ζήσει διάφορα, πλέον καταλήγω στο ότι πάντα όλα όσα έκανα είχαν γνώμονα τον άνθρωπο. Αυτό ήταν η έννοια μου και αυτό ήταν το κάλεσμά μου. Σήμερα λοιπόν χαίρομαι πολύ που είμαστε εδώ, γιατί και εσείς τέτοιοι είστε και μπορούμε να μιλάμε και να με καταλάβετε. Δεν θα ελπίζω φύγει κανείς από εδώ και θα πει ναι, δηλαδή τι κάνεις. Οπότε με 2 λέξεις τώρα μπορώ να πω ότι ασχολούμαι με το ανθρώπινο δυναμικό. Τι σημαίνει πλαίσιο. Μέσα σε αυτά τα χρόνια και έχοντας δοκιμάσει όλα αυτά, αντιλήφθηκα ότι όσο καλύτερα ξέρω εγώ πού βρίσκομαι και πού πατάω και ποια είμαι, τόσο καλύτερα εννοείται μπορώ να αυτοπαρουσιαστώ. Όμως δεν έφτανε μόνο αυτό. Δεν μπορούσα να πάω και να πω αυτό το ποιηματάκι σε όποιο πλαίσιο και αν βρισκόμουν. Άρα με τα χρόνια έμαθα να έχω τη διάκριση. Να μπορώ να καταλάβω πότε χρειάζεται να συστηθώ μέσα σε ένα επαγγελματικό πλαίσιο για μια πιθανή συνεργασία, πότε είμαι σε μια συνέντευξη, πότε είμαι σε ένα μπαράκι και θα γνωρίσω έναν καινούριο άνθρωπο, πότε θα παρουσιαστώ, δεν ξέρω, βάλτε με το μυαλό σας για να μιλήσω για μένα, σε μια καινούργια ομάδα ίσως, σε κάποιο χόμπι. Το πλαίσιο λοιπόν ήρθε στην πορεία από την εμπειρία μου. Αυτό η αλήθεια είναι ότι δημιούργησε ένα παραπάνω βαθμό δυσκολίας, γιατί στο κάθε πλαίσιο εγώ έπρεπε να δημιουργήσω μια άλλη περσόνα. Γιατί ούτε θα μπορούσα σε μια παρέα να βγω και να συστηθώ και να πω τι κάνω στη δουλειά μου, μάλλον εντάξει, ενδιαφέρον γι' αυτό, αλλά μάλλον θα χρειαζόταν να δώσω και κάποια άλλη πληροφορία πιο προσωπική. Ούτε όμως σε ένα επαγγελματικό πλαίσιο θα ήταν OK να αρχίσω να τους μιλάω για τα χόμπι μου και για τα παιδιά μου. Και πάλι θα πω ότι αυτό έρχεται με την εμπειρία. Και εμπειρία δεν σημαίνει μόνο με τα χρόνια εμπειρία. Εμπειρία σημαίνει με το πόσο περισσότερο διάλεγα εγώ κάθε φορά να ασχοληθώ ακόμη παραπάνω με τον εαυτό μου και να εμβαθύνω ακόμη παραπάνω στον ίδιο μου τον εαυτό. Σήμερα λοιπόν, πού αλλάζω, παιδιά, πρώτα κάμερα, πού είμαι, εδώ είμαι, θα μπορούσα λοιπόν σε ένα άλλο πλαίσιο να έρθω κι εγώ σήμερα έτσι. Κάπως έτσι πάω τα παιδιά μου στο σχολείο. Αυτή είναι και μια αξιοπρεπέστατη φωτογραφία γιατί τα έχω πάει και με τις πιτζάμες. Όμως, όπως είπαν και οι προηγούμενες κυρίες πάρα πολύ σωστά, σίγουρα η εικόνα μας, καλός ή κακός, μια εικόνα 1000 λέξεις, είναι αυτό που διαμορφώνει και την πρώτη εντύπωση. Δεν ήρθα λοιπόν έτσι. Δεν ήρθα όμως ούτε με κοστούμι. Έτσι, μ' αρέσει και εμένα αυτό που το αλλάξαμε και δεν χρειάζεται πλέον όλοι να είμαστε με πουκάμισο και κοστούμι και σοβαρομφανείς. Πάμε λοιπόν στα βασικά στοιχεία, key elements. Όταν μπαίνω στη διαδικασία να αυτοπαρουσιαστώ. Το πρώτο και βασικότερο, το όνομά μου. Λιάννα Κάντζα. Μετά, πού είμαι τώρα. Πού είμαι τώρα. Ποια είμαι, πού βρίσκομαι. Και μετά, πού θέλω να πάω. GPS χρησιμοποιείτε ή εσείς εδώ επειδή μένετε στην Καστοριά λίγο πολύ τα... Από όλη την Ελλάδα είμαστε. Μπράβο. Το πού θέλω να πάω, συνήθως οι περισσότεροι το ξέρουν. Εγώ όταν μεγαλώσω θέλω να γίνω αυτό ή θέλω να εξελιχθώ εκεί, θέλω να έχω αυτή τη δουλειά. Αν όμως πάμε στο GPS και βάλουμε τον προορισμό, χωρίς να του βάλουμε την τοποθεσία στην οποία βρισκόμαστε, τι λέτε να μας δείξει. Μπράβο. Μπορεί να μας δείξει τη διαδρομή. Δεν μπορεί να μας δείξει ρε παιδιά τη διαδρομή. Άρα όσο σημαντικός είναι ο στόχος στο που θέλουμε να πάμε, το ίδιο σημαντικό είναι και το πού βρίσκομαι. Το σημείο στο οποίο είμαι. Και αυτό συνδέεται με τα προηγούμενα. Όσο καλύτερα γνωρίζω εγώ τον εαυτό μου, όσο καλύτερα έχω εικόνα για το πλαίσιο στο οποίο βρίσκομαι και όσο περισσότερο ψάχνομαι, τόσο καλύτερη εικόνα έχω το που βρίσκομαι τώρα και τόσο πιο εύκολα θα βρω τη διαδρομή τελικά, για να πάω εκεί που θέλω.
Μου πάνε 1002, αν η κοινωνία θέλει και αυτή να μου βάλει τις δικές της ταμπέλες, εγώ έχω την ευθύνη του εαυτού μου. Και εγώ θα πάω να γράψω τη δική μου ιστορία. Και τι θα γίνει σε αυτή την ιστορία? Το είπε και η κυρία Ράνιο, νομίζω στην αρχή. Να είσαι ο εαυτός σου. Όλες οι άλλες θέσεις είναι πιασμένες. Δεν μπορώ εγώ να γίνω κάποια άλλη, ούτε και εσύ να γίνεις εγώ. Όλες οι άλλες θέσεις είναι πιασμένες. Όσο λοιπόν πιο κοντά είσαι στον αυθεντικό σου εαυτό και όσο περισσότερο το γνωρίζεις, αυτόν τον τύπο, αυτή την τύπισσα, πώς είναι αυτή η Λιάννα, τόσο πιο βέβαιη, τόσο πιο ασφαλής θα είναι στα πόδια μου. Μετακινήσου, δεν είσαι δέντρο. Στο σήμερα οι άνθρωποι αλλάζουν δουλειές 5 φορές περισσότερο από ό,τι πριν από 40 χρόνια. Και κάποια στιγμή σε κουβέντες έτσι λέγαμε ότι λένε για τα παιδιά μας ότι όταν θα έρθει η ώρα να μπουν αυτοί στον επαγγελματικό στίβο, θα αλλάζουν περιβάλλον εργασίας κάθε 3 χρόνια. Και το ένα περιβάλλον με το επόμενο δεν θα έχει καν σχέση. Δεν είναι ότι θα είναι τα παιδιά μας σε αυτό το τμήμα και θα παίρνουν μια προαγωγή ή θα κάνουν κάτι παρεμφερές. Σε 3 χρόνια θα αλλάζουν περιβάλλον εργασίας, δηλαδή μπορεί 3 χρόνια να είσαι υδραυλικός και τα επόμενα 3 χρόνια να είσαι γραφίστας. Αντιλαμβάνεστε με πόση ταχύτητα θα τρέχουν οι εξελίξεις? Εάν λοιπόν εγώ σήμερα έχω αποφασίσει πώς θέλω να είναι αυτός ο εαυτός και δεν μετακινηθώ, καήκαμε. Δεν είσαι δέντρο. Το ότι σήμερα δηλώνεις ότι είσαι υδραυλικός, δεν σε σταματάει σε τίποτα να δηλώσεις μετά από 2 και 3 χρόνια ότι είσαι γραφίστρια. Πρόσφατα βρέθηκα σε μια παρέα, ήθελα και να φύγω βέβαια, και με ρώτησαν εσύ τι κάνεις και είπα είμαι χορεύτρια. Ήξερα ότι θα φύγω, έτσι δεν θα έμεινε εκεί για πολλές ερωτήσεις. Μου κάνανε 2 ερωτήσεις, τέλος πάντων δεν πιστεύω κανείς να είναι από τα Γιάννητζά και να φάω και ξύλο φεύγοντας. Ναι. Όχι. Εγώ είμαι από τα Γιάννητζά. Εντάξει, εσύ δεν ήσουν, σίγουρα σε εκείνο την παρέα. Ο σκορπιός ήταν. Λοιπόν, πάμε, λοιπόν. Θέλεις να αρχίσει με αυτό ή να διασκεδάσεις? Εντάξει, να σπάμε και λίγο πλάκα, ρε παιδιά. Δεν μπορείτε να τα παίρνουμε και όλα στα σοβαρά σε αυτή τη ζωή. Ναι, βρέθηκα σε μια παρέα που του ήξερα και προφανώς δεν θα με ξαναέβλεπαν κιόλας. Δεν είχα καμία όρεξη να πω το λεπτό μου που το έχω παρουσιάσει κιόλας. Και είπα εκεί πέρα είμαι χορεύτρια. Αλλά αυτό είναι πιο σοφές έτσι. Κατευθείαν ο άλλος καταλαβαίνει τι δεν κάνεις. Ξεκάθαρο το μήνυμα. Λοιπόν, μετακινήσου, δεν είσαι δέντρο και τέλος κλείσε με call to action. Δεν έχει κανένα νόημα να μπει στη διαδικασία να παρουσιάσει τον εαυτό σου μέσα σε 1 λεπτό, στο ασανσέρ που λέγαμε πριν, αν στο τέλος δεν έχεις να δώσεις μία ξεκάθαρη πρόταση στο συνομιλητή. Είτε αυτό είναι, θέλω να κερδίσω λίγο παραπάνω χρόνο μαζί σου. Γιατί το 1 λεπτό, εντάξει, καλώς ή κακώς, τίποτα δεν καταλαβαίνουμε. Αν λοιπόν εγώ θέλω να κερδίσω παραπάνω χρόνο μαζί σου, πρέπει με κάποιο τρόπο να σου το πω στο τέλος του 1 λεπτού. Αν θέλω να με καλέσεις για συνέντευξη, πρέπει να σου το πω ή πρέπει να σε ρωτήσω να μου πεις ποιος είναι ο υπεύθυνος HR για να στείλω εκεί πέρα το βιογραφικό μου. Άρα, στο 1 λεπτό μου, εκτός από την αυτοπαρουσίασή μου, οφείλω στο τέλος να σου πω και κάτι να συμβεί, κάτι να γίνει μετά από εδώ. Ποιο θα είναι το επόμενο βήμα? Και σε αυτό χρειάζομαι θάρρος. Πρώτα, όπου θάρρος, εγώ τουλάχιστον είχα, αυτοπεποίθηση δεν είχα πάντα, αλλά η αυτοπεποίθηση έρχεται με τον καιρό και με την εμπειρία. Δεν είναι κάτι που θα σου πω, να έχεις αυτοπεποίθηση. Πολύ ωραίο. Έχεις? Τώρα που σου είπα, δεν έχεις, δεν νιώθεις λίγο παραπάνω αυτοπεποίθηση? Όχι. Θάρρος όμως χρειάζεσαι για όλα αυτά τα βήματα και θάρρος χρειάζεται και σε εσάς που είστε σήμερα εδώ. Γιατί σημαίνει ότι είστε άνθρωποι οι οποίοι θέλετε να βελτιωθείτε, θέλετε να εκπαιδευτείτε, θέλετε να μάθετε, θέλετε να κάνετε ένα επόμενο βήμα. Δεν είστε ακτωμένοι εκεί πέρα στο ίδιο σημείο και απλά να περιμένετε η ζωή να κυλάει γύρω σας. Και μπράβο σας γι' αυτό. Θέλουμε λοιπόν θάρρος, θέλουμε να ζητήσουμε κάτι, την ίδια στιγμή όμως να μην το κάνουμε και με πολύ επιθετικότητα. Έτσι, ούτε να σφίγγουμε τα χέρια, ούτε να νιώσει ο άλλος όπως μπαίνουμε καμιά φορά σε καταστήματα και έρχεται η πολίτρια και νιώθουμε κατευθείαν ότι πιέστηκα το ρόφιο και εντάξει, με θα φύγω. Άρα θέλουμε θάρρος, αλλά την ίδια στιγμή δεν θέλουμε και πολύ επιθετικότητα σε αυτό. Θα αποστέλουμε μια ισορροπία, να το μετριάσουμε. Πρακτικά tips. Ο τόνος της φωνής. Αν έχουμε το θάρρος, θα βρούμε και τον τόνο της φωνής. Η χειραψία εννοείται, βέβαια σε ένα σανσέρ μπορεί να μην μας κάτσει κιόλας να βγει η χειραψία. Αν βγει,
Θέλουμε καλή χειραψία. Γλώσσα του σώματος. Τώρα, μιλήσαμε τόσο πολύ για το ασανσέρ που εντάξει δεν μας τυχαίνει και καθημερινά, αλλά την ίδια συνθήκη, αν την πάρουμε και τη βάλουμε σε ένα άλλο πλαίσιο, όπως λέγαμε και πριν, μία συνέντευξη για παράδειγμα. Πέρα από τη γλώσσα του σώματος, την οποία έχουμε κατά τη διάρκεια της συνέντευξης, είτε είμαστε όρθιοι είτε είμαστε καθιστοί, υπάρχει κάτι το οποίο μπορούμε να κάνουμε πριν μπούμε στη συνέντευξη. Συνήθως οι περισσότεροι πριν μπούμε σε μια συνέντευξη, τι κάνουμε? Τρέμουμε. Τρέμουμε. Το σταυρό μας. Μπράβο. Είμαστε κάπου συνήθως καθιστοί. Μπορεί να διαβάζουμε το βιογραφικό μας ξανά. Μπορεί να κοιτάμε τους γύρω που είναι όλοι κάπου αστρώνουν τα νύχια τους. Να βάλουμε κραγιόν. Να βάλουμε κραγιόν. Πολύ ωραία, μου αρέσει αυτό. Έχει διεξαχθεί μια έρευνα ακριβώς για αυτό το πλαίσιο της συνέντευξης. Αν κάποιος ενδιαφέρεται περισσότερο, ας μου στείλει ένα μήνυμα, θα σας το στείλω στο YouTube, είναι από το TEDx. Έχει διεξαχθεί λοιπόν μια έρευνα για τη σημασία της power posture. Αυτό, της δυναμικής... Πείτε μου εδώ, η γυαλιά που... Λοιπόν, αυτό ποιο είναι? Είναι αυτό όπως βλέπουμε συνήθως το Superman και τη Superwoman, έτσι. Το έχετε εικόνα? Σας το έβαλα και κάπου εκεί. Το πείραμα λοιπόν έγινε σε ανθρώπους οι οποίοι περάσανε μια διαδικασία συνέντευξης και στους μισούς δεν είπανε κάτι, τρώγανε νύχια, κοιτούσαν βιογραφικά, διαβάζανε εκεί, κοιτούσαν το διπλανό. Στους άλλους μισούς είπαν: πριν να μπεις στη συνέντευξη, θα πας στην τουαλέτα, θα βρεις κάπου και 2 λεπτά θα κάνεις αυτό το πράγμα. Πόδια ανοιχτά στα φτερά και τα χέρια έτσι. Τι έκανε αυτό το πράγμα? Δηλαδή ένα τόσο μικρό πράγμα. Κι όμως η έρευνα έδειξε, τα αποτελέσματα της έρευνας, ότι αυτοί μπήκανε με περισσότερο θάρρος, πιο δυναμικοί και πιο σίγουροι για τον εαυτό τους. Γιατί η αλήθεια είναι ότι το μυαλό μπορεί να είναι πολύ εργαλείο, αλλά μπορούμε να το ελέγξουμε, μπορούμε να το χακάρουμε. Στεκόμενοι λοιπόν για 2 λεπτά σε αυτή την πόζα, δίνω εγώ εντολή στον εγκέφαλο, ότι είμαι Superwoman. Το έχω. Πάμε. Δοκιμάστε το. Και όποιος θέλει το βιντεάκι. Γλώσσα του σώματος σημαίνει αυτό. Γι' αυτό είπα στην τουαλέτα, δεν μας βλέπει κανένα. Όχι, στη γλώσσα του σώματος. Πείτε μας. Το έχουν κάνει τα παιδιά. Σημαίνει ότι είμαι ο κυρίαρχος. Είμαι ο ηγέτης. Έτσι, powerful. Γι' αυτό και αν έχουν προσέξει σε ταινίες και κυρίως πολεμικές, τι κάνουν? Είτε σκοτσέζικες, είτε μεσαιωνικού χαρακτήρα, είτε βίκινγκς. Στέκονται μπροστά με ανοιχτά τα πόδια και αρχίζουν και βαράνε και κάνουν αυτό το πράγμα. Γιατί αυτό το πράγμα είναι ο αυτοέλεγχος, είναι η κυριαρχία, είναι η ηγεσία, είναι τα πάντα. Εδώ έχουμε κάνει και στο μάθημα αυτό. Όπως επίσης ένα άλλο στοιχείο είναι όταν θέλεις όλους να τους ενσηκώσεις, το είχα κάνει στην πιστοποίηση του τμήματος. Γιατί τα παιδιά αντιμετώπισαν πολύ δύσκολα τους αξιολογητές, ήταν πάρα πολύ δύσκολοι οι αξιολογητές. Και τους είπα ότι σήμερα από εδώ θα βγούμε όλοι μαζί, δεν βγει κανένας. Ναι, ναι, πιο δυνατά, γιατί αντιμετωπίσαμε την πιστοποίηση με αυτόν τον τρόπο. Γιατί θέλει στην ουσία να κάνεις να βάλεις τον εαυτό σου ότι μπορείς και αξίζεις. Αλλιώς θα έχεις χάσει όλο το παιχνίδι οτιδήποτε. Και αν συνειδητοποιήσεις ότι δεν είμαστε τίποτα απολύτως, για μένα δεν μετράει κανένας. Ο ίδιος ο Πρωθυπουργός να πει, σας το προγραμμένο γιατί δεν κάνει. Και τους δεις όλους με ένα απλό μάτι, έχεις κερδίσει τα πάντα. Οι έρευνες γενικά δείχνουν ότι οι αρχές του δάγμα δίνουν ένα μπουστάρισμα στην επίθεση των αστυνομικών. Γι' αυτό και βλέπουμε πολλές φορές σε διάφορα camps οι ηγέτες ή οι coaches να ενθαρρύνουν τους ανθρώπους οι οποίοι συμμετέχουν, συνειδητοποιώντας τους να βγάζουν οι αρχές ακριβώς έτσι, με ένα σταδιακό escalation, μια σταδιακή κλιμάκωση, σιγά σιγά προς τα πάνω, έτσι ώστε να νιώσουμε ότι στην πραγματικότητα είναι εκείνη η κυρίαρχη. Γιατί ίσως το πιο σημαντικό κομμάτι δεν είναι να δείξουμε εκείνη τη στιγμή ότι είμαστε κυρίαρχοι, είναι να νιώσουμε ότι είμαστε κυρίαρχοι. Να διαχειριστούμε στην ουσία στον εαυτό σου, είναι όπως στον εαυτό σου. Είναι ο εαυτοέλεγχος. Να το επιστρέψουμε. Ναι, να διαχειριστούμε τον εαυτό μας. Δηλαδή, γι' αυτό είναι ουσιαστικά το κομμάτι του αυτοελέγχου το πιο σημαντικό κομμάτι. Γι' αυτό και πρέπει να παρακολουθήσετε το στρες management που είναι μετά. Ένα λεπτό παρουσίαση.
αυτά εδώ. Αφετέρου, ήθελα να σας κάνω μια σκησούλα στην αρχή που σας είδα λίγο όλους έτσι ζαλισμένους, ή εγώ ήμουν τα ζαλισμένη, γιατί είδα και το δίωρο. Αλλά επειδή η δεξιά και αριστερή πτέρυγα ήταν λίγο έτσι πιο κουμπωμένη, δεν θέλω και να σας φέρω σε δύσκολη θέση. Ακριβώς έτσι με αυτές τις φορές. Αλλά άμα ψήνεστε το κάνουμε στο τέλος. Δεν είναι πραγματική, είναι τους κακά παιδιά. Ναι! Το κάνουμε το βράδυ. Μάλιστα. Οκ. Βάζω και ένα αστεράκι ότι πραγματικά αυτή τη δυναμική δεν θέλουμε κιόλας να τη δείξουμε καμιά φορά. Δηλαδή, καλό είναι στη συνέντευξη κάπως να την συγκρατήσουμε κιόλας, έτσι να την ισορροπήσουμε. Στον εαυτό μας όμως θέλουμε να τη δείξουμε. Φαντάζομαι ότι εξαρτάται από τη θέση και την οποία κάνουμε τη συνέντευξη. Δηλαδή, πάντα είναι στο κομμάτι της. Ισχύει, είναι πολύ λεπτή η ισορροπία. Ισχύει. Λοιπόν, σας έλεγα λοιπόν για το βιντεάκι, οπότε όποιος το θυμηθεί πραγματικά μπορείτε να κάνετε practice, πολύ βοηθητικό. Και τέλος, για το θάρρος, σας τα είπα, η αυτοπεποίθηση έρχεται στην πορεία. Το θάρρος είναι αυτό που χρειάζεστε για να κάνετε έστω το επόμενο μικρό βηματάκι. Κάνοντας όμως μικρό βηματάκι, μια μέρα θα συνειδητοποιήσετε ότι έχετε διανύσει μια τεράστια απόσταση. Αυτά τα μικρά βηματάκια είναι τελικά που μας φτάνουν εκεί. Και τέλος πάντων, ρε παιδιά, αν κάποιος του λείπει το θάρρος και δεν πιστεύει στον εαυτό του, ας σκεφτεί ότι υπάρχει κάπου ένας που πιστεύω εγώ σε εσάς. Πιστεύω εγώ σε εσάς. Είναι πολύ σημαντικό να το αντλήσετε από κάπου. Και αυτή την πίστη που έχω εγώ σε εσάς, εάν θέλετε, δανειστείτε την, κρατήστε την για όσο καιρό τη χρειάζεστε, μην μου τη γυρίσετε πίσω, κρατήστε την εκεί μέχρι να έρθει η ώρα που θα είναι αχρίαστη και θα τη βάλετε κάπου στην άκρη. Δεν τη θέλω πίσω, αλλά κρατήστε από κάπου την πίστη. Για αυτά τα μικρά βηματάκια, ένα τη φορά. Τώρα, δεν ξέρω πώς είμαστε από χρόνο. Ιδανικά, εγώ θα ήθελα να κάνουμε ένα παιχνίδι, γιατί μου αρέσουν τα παιχνίδια. Δεν θέλω να μπορούμε να κάνουμε παιχνιδάκι, δηλαδή. Κάνουμε σε όλους τους ζωές. Α, μπράβο, τέλεια. Λοιπόν, θέλω να γίνετε ζευγαράκια για την άσκηση, διευκρινίζω. Μόνο. Δυο, εάν δεν έχουμε δεν ξέρω, τέλος πάντων, εδώ να βλέπω ένα κορίτσι μόνο, κάπως βρείτε έναν άλλον. Όποιος νιώθει να σηκωθεί όρθιος έτσι καλύτερα να ξεπιαστείτε, μπορείτε να σηκωθείτε, εμένα δεν με πειράζει καθόλου, θέλω να είστε άνετα. Έλα, πάμε λίγο. Τι να κάνουμε. Ορίστε, κυρία, την πρώτη. Βρείτε το ζευγαράκι σας, να έχετε ακόμη ένα. Αν είσαι ένας χωρίς ζευγάρι, ας έρθει να κάνουμε μαζί. Εδώ είστε πέντε. Εσείς, θα κάνετε μαζί εκεί δύο. Έχουμε όλους τους θέλω να πάρετε 2 λεπτάκια χρόνο ο καθένας. Γιατί άμα δεν σας αρέσει δεν θα το κάνετε. Έχει κλείσει η πόρτα, νομίζω μου κλειδώσει κιόλας, δεν μπορείτε να φύγετε. Πρέπει να δικαιωστικά. Λοιπόν, παίρνετε 2 λεπτάκια ο καθένας και θέλω να ετοιμάσετε 1 λεπτού παρουσίαση για τον εαυτό σας. Φανταστείτε ότι ο διπλανός σας είναι όποιος θέλετε εσείς. Μπορεί να είναι ο Brad Pitt, έτσι, δηλαδή συναντάω στο σανσέρ τον Brad Pitt. Τι θα του πω, στην Αντζελίνα Τζολί, όποιος θέλετε εσείς. Τώρα που ζευγαρώσαμε κιόλας, δεν έχει καμία σημασία αν είναι αμυγός από το επαγγελματικό περιβάλλον ή κάτι τέτοιο. Φανταστείτε όποιον θέλετε εσείς, φτιάξτε εσείς το σενάριο και δημιουργήστε μια παρουσίαση 1 λεπτού για τον εαυτό σας. Μόλις είστε έτοιμοι, ξεκινάει ο ένας. Πάρτε 2 λεπτά στην ησυχία. Συντονίστε το, φτιάξτε το σενάριο. Ποιος θέλω να είναι ο άλλος. Μπήκα μέσα στο ασανσέρ, κάντε το εικόνα. Μπήκα μέσα στο ασανσέρ και ποιον συναντάω εκεί μέσα. Και έχω 1 λεπτό. Θα φτάσουμε μέχρι τον 7ο όρο. Πάντα λίγο και στο κατόφλι θα τον συγκρατήσω. 1 λεπτό, αν βρείτε τον Brad Pitt, ξέρετε τι θα κάνετε. Δεν ξέρω τι άλλο. Αυτό το σενάριο τώρα το παίξουμε και αυτό εδώ μέσα. Όχι,
συγκεκριμένη. Συγγνώμη, εδώ το κορίτσι μας το όνομα σου. Δήμητρα. Η Δήμητρα έχει μία απορία που να την έχει και κάποιος Είναι άλλος. για μια συγκεκριμένη θέση, δηλαδή πρέπει να προσαρμόσουμε κάτι το οποίο κάνουμε ή θα πρέπει να παρουσιαστούμε. Πρόσεξε. Αν κάνουμε 5 πράγματα, πρέπει να το πούμε και τα 5. Εξαρτάται ποιον έχεις φανταστεί ότι βρήκε στο σανσέρ. Αυτό λέω, άρα είναι κάτι το οποίο είναι συγκεκριμένο. Το διευθυντή που θέλει να σε κάνει βηματάκι. Το κάνεις εσύ όσο συγκεκριμένο θέλεις και όσο αόριστο θέλεις. Δεν θέλω να σας βάλω εγώ τη συνθήκη, γιατί μπορεί να νιώθετε πολύ πιο άνετα συναντώντας, ξέρω εγώ, τι να σου πω ρε παιδί μου, τη χαμένη σου αδερφή. Πάμε πακέτο. Στο ασανσέρ να γίνει αυτό. Στο ασανσέρ να γίνει αυτό. Μπορεί να συμβεί αυτό. Οπότε δεν θέλω να σας το κάνω συγκεκριμένο. Βρήκατε τον υπεύθυνο HR εκεί, μιλήστε του. Μπορεί κάποιο να νιώθει πολύ πιο άνετα σε μια συνθήκη που βρήκε κάποιον σε ένα επίπεδο κοινωνικό, ας το πούμε. Αλλά αν σας εξυπηρετεί και σας είναι πιο εύκολο να είναι επαγγελματικό το πλαίσιο και βρίσκουμε κάτι αυτό το σενάριο. Έχω 1 λεπτό. Ετοιμάστε το. Υπάρχει κάποιος που χρειάζεται λίγο παραπάνω χρόνο. Ωραία. Σηκωθείτε κιόλας, γιατί στο ασανσέρ είμαστε όρθιοι. Εγώ δεν έχω μπει σε κανένα ασανσέρ για να είμαι καθιστή. Σηκωθείτε.